Καλημέρα φίλοι μου και φίλες μου, καλή εβδομάδα, με υγεία. Και πάμε να αγοράσουμε της εβδομάδας το φαγητό που είναι 5 κιλά φιλέτο κοτόπουλο και μια κασετίνα αυγά. Αυτά. Καλημέρα, όλη μέρα και καλή εβδομάδα. Τώρα θα βάλουμε στο πιάτι μας, αφού θα μεριδοποιήσουμε, γιατί εντάξει γυμναστική. Σήμερα έκανα 2. Πήγα μία στις 9 και 4 το πρωί πλάτη και πήγα μία τώρα και έπαιξα στήθος. Πάμε γερά. Και τώρα πάμε να μεριδοποιήσουμε το φαγητό μας. Καλή μας όρεξη. 5ο γεύμα και τελευταίο. Αλλά πρέπει να φτάσουμε στα 7 γεύματα. Αυτό θα γίνει το πολύ σε 2 εβδομάδες.